Σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Italian Brain Rot Run, όσοι το ξέρουν αυτό το game, ξέρουν. Σήμερα το ξεκίνησα, να σας πω την αλήθεια. Boneca Ambalabu. Πραγματικά, όντως, σήμερα το έπαιξα λίγο να το δω, λέω, να το κάνω βίντεο και πας το κάνω. Και τέρις, δεν έκανα το κανονικό μου level, θα το δείτε τώρα. Όσοι το έχετε παίξει και χωρίς το Italian Brain Rot, και πείτε μου αν το έχετε παίξει κάτω στα σχόλια. Έχασα. Όχι. Και δίνει εδώ πέρα 15 νίκες. Βλέπετε. Λοιπόν, στόχος σήμερα να μαζέψουμε τουλάχιστον τα υπόλοιπα Italian Brain Rot. Λοιπόν, και θα κάνουμε και αγώνα. Λοιπόν, θα πάρω για αρχή. Θα περνάω το πρώτο. Tung sahur. Κοίτα με στα μάτια. Αν δεν κάνεις τώρα subscribe, θα έρθει ο Tung Sahur. Παιδιά, αυτός μίλησε, όχι εγώ. Σίγουρα αυτός μίλησε. Λοιπόν, όπως θα κάνω. Όχι, close, κολάκι. Ναι, με βλέπω με copyright. Ο ντιν. Εδώ θα τον βάλω και το... Τέλος πάντων, αυτό είναι δύσκολο που το πάμε εδώ πέρα, αν και... Και ντέρις. 15 wins. Πάμε τώρα στον... Πώς είναι έτσι εδώ μεταξύ παιδιά των ιεραρχές του πλακία. Λοιπόν, για το spin θα ήθελα να βάλω... Ναι, πώς έχει τύχει. Αυτά θα μας βοηθάνε να πάρουμε εδώ πέρα. Οπότε πάμε... Ballerino Lololo. Trallallero trallallà. Ναι, πάμε εδώ πέρα ξανά. Πώς κεντρήσει. Ο τραλάλα και έχασε. Bombardiro crocodilo. Πάμε εδώ πέρα. Λοιπόν, κοιτάξτε να. Πάμε μαρτύριο κροκοδίλο. Μια καπέλα έτσι. Μπε. Τι φάση όλοι χάνουν. Ballerino Lololo. Τι φάση του είναι αυτό. Αν ξέρω πολλά Italian Brain Rot. Αυτό δεν το ξέρω, να σας πω την αλήθεια ότι υπάρχει. Ο ντιν. Έλα ρε. Το στέλνω πριν λίγο που έκανα προθέρμανση για να ανεβάσω το βίντεο, μου έβγαινε τέλειο. Και τώρα που το τραβάω βίντεο δεν είναι να μην πω. Δεν πρόκειται, δεν πας κάπου. Περιμένουμε τώρα 10 ώρες να... Αυτό το gift μάγιος το αφήνω για να μου γεμίσει όλο το βράδυ. Γιατί εδώ πέρα σε 2 ώρες και πριν πολλά boxes. Αυτό μην την πατήσετε. Yes, αυτό εννοούσα, θα δείτε τώρα. Θα βάλουμε τον. Εδώ είναι το αλάτι. Και τώρα τη μαρμελάδα. Θα βάλουμε τη μαρμελάδα. Όχι, θα βάλουμε Boneca Ambalabu. Παιδιά, κοιτάξτε. Στα πόσα δευτερόλεπτα θα φτάσω πρώτη. Να, στα 54 δευτερόλεπτα έφτασα πρώτη. Ναχ. Έγινα Boneca Ambalabu. Και τώρα από 489 σε κάθε δευτερόλεπτα θα μου δείξει
Τι θα κερδίσω? Ανέβηκε. 490. Μπε. Λοιπόν, θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τι brain rot ξέρετε, δηλαδή πράγματος τουνγκ σακούρ μπαλερίνα, καπουτσίνα, λαβά, κασαντούνα, σαπινίτα, τρίπα, σιμπαντσίνι, κοκοσίνι, καπουτσίνο, σωσίνος. Και τα ξέρω όλα τα brain rots σχεδόν. Μπονέκα αμπάλα. Boneca ambalab. Θα έρθει στο σπίτι σας. Είναι πολύ καλό που διαβώνεκα αμπάλα. Garam mararam raraman mararaman. Γιατί μοιάζει τόσο πολύ με τον πρώην σου. Ο πρώην σου όταν θέλει να γυρίσει πίσω. Και πώς μοιάζει Garam πραγματικά. mararam raraman Πώς mararaman. είσαι εσύ. Πώς τον κοιτάς. Μπρε. Όσο ξέρω, δεν χρειάζεται να πω πάρα πολλά. Εντάξει, εγώ θα κάθομαι εδώ πέρα μου να το περάσω, βρε. Ρε μπρο. Δεν με ενδιαφέρει. Κεντέρις. Γίνουμε ένας κεντέρις και μια κεντέρενα. Λοιπόν, πείτε μου και στα comments τι άλλο game να παίξω, γιατί πραγματικά δεν μου έχετε γράψει ποτέ κάτω στα σχόλια τι άλλο game να παίξω. Λοιπόν, θα ακούτε τώρα brain rot memes από την αρχή. Tung sahur. Trallallero trallallà. Bombardiro crocodilo. Συνέχεια μπουρμπαντήρο κροκοδίλο. Patapim. Ballerino lololo. Giraffa celeste. Viaggio agreste. Bombombini cusini. Αυτό για πελεκάνι μου κάνει. Garam mararam raraman mararaman. Udin din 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 dun. Udin din dun. Liri li lari la. Garam mararam raraman mararaman. Boneca ambalab. Αυτά είναι μέχρι στιγμής τα brain rots που έχω. Θα βάλω το πιο Tung sahur. Λοιπόν, πάμε λίγο στα μικρά επίπεδα. Κοιτάξτε λίγο πόσο απλό είναι. Θα το κάνουμε όλους τους χαρακτήρες. Γιατί να... Trallallero trallallà. Bombardiro crocodilo. Και λέω δεν θα βγει καλό ρε φίλε. Αλλά no. Patapim. Ballerino lololo. Παιδιά, και τώρα θα έπρεπε να είχα φτάσει 1000 κάτι, γιατί πάτησα αυτό και πάτησα 50 wins και τα λοιπά. Και νόμιζα ότι θα πάρω 20%, αλλά δεν μου έδωσε ποτέ το 20% παιδιά. Είναι ψέματα, είναι πατάτη. Όποιος έφτιαξε το game απλώς να σκουρδα. Όποιος έφτιαξε το game απλώς να το φτιάξει αυτό λίγο ρε φίλε. Αν με βλέπετε έτσι εννοεί που δεν με βλέπει κανείς. Παίζει να είμαι μόνη μου. Και με... Giraffa celeste. Viaggio agreste. Bombombini cusini.
τους βλέπω YouTube Reels, μου τα πετάει. Γι' αυτό. Fini cusini. Κάποια στιγμή θα κάνω και ένα short για το πόσα Italian brain τους ξέρω. Όχι. Θα αφήνω παιδιά να μιλήσω γιατί θέλω να κάνω δύο πράγματα του Μπογόλου. Garam mararam raraman mararaman. Dun. No. Udin din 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 dun. Madin din din dun. Dun. Bro. Αυτό bro. Lirili larila. Πάμε. Τώρα παιδιά θα βάλω Garam mararam raraman mararaman. Garam mararam raraman mararaman. Udin din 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 dun. Madin din din dun. Όλοι είναι το σαχούρ. Εκτός από bacon curd. Κεντέρις. Σε 56 δευτερόλεπτα έφτασα. Παιδιά, ήταν... Ναι. Lirili larila. Όπα. Udin din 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 dun. Madin din din dun. Lirili larila. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Garam mararam raraman mararaman. Dun. Σπιονίρο κολουμπίρο. Λοιπόν, παιδιά, γιατί δεν είναι το σπιονίρο κολουμπίρο, δεν κατάλαβα. Boneka ambalapu. Πάμε με το παιδευτό Boneka Ambalapoon. Το χάι. Ναι, παιδιά, μην σχολιάσετε το ορθογραφικό. Κοίτα εκεί, παιδιά μου, δεν μου το βγάζει. Κοιτάξτε εκεί. Μάγκες, όσο έγραφα για να γίνει όμως πολύ ώρα. Δεν με αφήνει να πω hi, I am YouTuber. Μπρε. Εγώ θα... Οπ, κεντέρις, έξω. Πώς λέγεται αυτό το σχολείο. Να πάει να μάθει μαθήματα. Παιδιά, λέω γενικά πολύ κρύα ανέκδοτα. Είναι cringe. Απλά ενημερώνω. Αρέσει που το παραδέχομαι κιόλας. Έλα. Από 890 κιλό. Εγώ το έφτασα. Tung sahur. Οπότε σήμερα σας ήθελα να σας πω ότι αφού η Αλίκη έκανε το βίντεο να κάνετε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι της για να κάνει part 2 με μένα. Τώρα like και subscribe τώρα, αλλιώς δεν θα ξανακάνω τουκ σαχούρ. Παιδιά, τα ακούσατε. Εκείνος ευθύνεται. Να πάμε και στους άλλους. Trallallero trallallà. Είμαι κι εγώ τραλαλέρο τραλαλα και κάντε subscribe στο κανάλι της γιατί δεν θα ξανανεβάσει βίντεο μαζί μας. Bombardiro crocodilo. Κάντε subscribe ρε παιδιά, δεν ακούτε το τραλαλέρο τραλαλα και το σαχούρ, γιατί δεν τους ακούτε. Κάντε like και subscribe άμα θέλετε για να συνεχίσει τα βίντεο με μένα. Όλοι αυτοί παιδιά εδώ πέρα σας λένε να κάνετε like και subscribe. Κάντε για part 2. Bye.